Καλησπέρα, καλησπέρα. Λοιπόν, είναι η Ertopen, Άγγελος Αλιγιάννης στο μικρόφωνο, Unknown Sound. Δευτέρα σήμερα. Θα πάμε παρά μέχρι τις 10. Φυσικά όχι μόνοι, μαζί μας. Πέτρος Ροκαμόρα. Πέτρος από τους Ροκαμόρα. Αλλά τώρα βγαίνεις και Πέτρος Ροκαμόρα. Λίγο. Καλησπέρα. Είναι αυτό που το ξεκίνησα έτσι, οπότε έμεινε για πάντα έτσι. Δίπλα στο όνομά μου. Ναι. Έμεινε για πάντα στο όνομά σου. Χαράκτηκε. Λοιπόν, έχουμε πραγματάκια, έχουμε καινούργια τραγούδια, έχουμε live, έχουμε να πούμε. Γενικά είσαι ενεργός και βγάζεις και συνέχεια τραγούδια, βλέπω. Ναι, υπάρχει πηγή έμπνευσης γενικά γύρω. Οπότε... Δημιουργικός οργασμός, θα πω εγώ. Ναι, τώρα τελευταία χρόνια. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε από το Ροκαμόρα. Πάμε, ναι. Λοιπόν, είδα ένα κομμάτι που έχει μέσα τρομερές συνεργασίες. Στέλιος Σαλβαδόρ, Μωρά στη φωτιά. Πέτρος Κασιμάτης από Προφίλ. Αλέξανδρος Δερμετής από Κουροσίβο. Γιώργος Χρυσανθίδης από Voyager Station. Και είναι και η κόρη ενός φίλου μου, η Σοφία Ιτζίκα. Λοιπόν, πάμε να πούμε σε αυτό το κομμάτι. Νομίζω αφορμή είναι, αν είδα και από τη φωτογραφία και αν κατάλαβα καλά, είναι από το Auschwitz. Είναι η επίσκεψη στο Auschwitz, ναι. Είχαμε πάει πριν 2 χρόνια με τον Αβραάμ και 2 φίλους μας. Οπότε αυτή η επίσκεψη είχα διαβάσει για αυτή ότι είναι κάτι το οποίο σε συνταράσει όταν το επισκεφτείς. Ισχύει, γιατί πήγα και πρόσφατα. Και βασικά ήταν ο λόγος που πήγαμε στην Κρακοβία. Να πάμε να δούμε τι έχει γίνει εκεί πέρα. Και έτσι λοιπόν βγήκε. Σου ήρθε μάλλον η ιδέα, φαντάζομαι. Ναι, είδα πριν 2 χρόνια δηλαδή σου δημιουργήθηκε. Λες αυτό θα γίνει κομμάτι, ας πούμε. Πριν 2 χρόνια είδα τη βαλίτσα αυτή με το. Την οποία έβγαλα και εγώ φωτογραφία. Ναι, την έβγαλε ο περισσότερος κόσμος που λέγαμε και πριν. Άννα Ρέινερ. Οπότε προσπάθησα να φτιάξω λίγο μια ιστορία στο μυαλό μου. Είδα τα κοράκια έξω που υπάρχουν γύρω από το στρατόπεδο. Τις φωτογραφίες εκεί πέρα που υπάρχει ένας διάδρομος με φωτογραφίες έξω στα δωμάτια. Συγκλονιστικός, ναι. Που βλέπεις ότι σου λέει πότε μπήκαν και πότε πεθάνανε. Που μένουν μέρες, ούτε εβδομάδα δεν έχουν. Χιλιάδες φωτογραφίες. Ναι, ούτε εβδομάδα δεν έμειναν οι περισσότεροι, σκοτωθήκανε. Λάθος το πεθάναν, σκοτωθήκανε. Οπότε έτσι ήρθε η έμπνευση. Και βγήκε λοιπόν αυτό το κομμάτι. Και τώρα, όταν σου ήρθε η έμπνευση, είχες πει αυτό το κομμάτι δεν το πάω μόνοι μας, δεν το πάμε δηλαδή σαν Ροκαμόρα, θα το πάμε δηλαδή με συνεργασίες, ή αυτό βγήκε στην πορεία? Βασικά, όχι, θα πήγαινε σαν Ροκαμόρα. Στην αρχή δηλαδή το είχαμε γράψει και με άλλο κιθαρίστα, είχε κάπως διαφορετική μουσική. Η μελωδία και λες μου ήρθε όπως φεύγαμε στο αεροδρόμιο η μελωδία. Okay. Και του λέω το Αβραάμ, θα μας του λέω εσύ, του λέω έχω μια μελωδία, επειδή έχει μια εφαρμογή στο πιάνο, μπας και τη γράψει. Μου λέει εντάξει, μουρμούρισε την τώρα, μου λέει, και θα τη γράψουμε όταν γυρίσουμε Αθήνα. Και οπότε όταν μπήκαν τα καινούργια μέλη στην μπάντα αυτά τα χρόνια, μπήκε ο Βασίλης ο Κούνιας, από τους νεκροί από Κούνια. Σωστά. Και ο Γιώργος Κουτσερίμπας που ήταν μέχρι τώρα. Μπράβο, σε ρώτα καλά. Μαζί μας. Κάνω μια παρένθεση. Είναι καινούργια μέλη. Ο Γιώργος τώρα βασικά έφυγε, αλλά άφησε τη σφραγίδα του. Γιατί βοήθησε πάρα πολύ στη μουσική σε αυτό το κομμάτι. Okay. Είχε τις ιδέες επίσης ότι αυτό το κομμάτι πρέπει να βάλουμε και άλλα άτομα μέσα. Είχαμε τους φίλους, δηλαδή με τον Πέτρο τον Κασιμάτη από τους Προφίλ, είμαστε χρόνια που συνεργαζόμαστε, μας γράφει τρομπέτες σε αρκετά κομμάτια. Έχουμε ιδιαίτερη αγάπη και ο καθένας για την πάντα του άλλου. Με τον Γιώργο, τον Χρυσανθίδη και τον Άλεξ από τους Κουροσίβο έχουμε κοινές συνιστώσεις. Κάναμε και το αφιέρωμα στα Διάφανα Κρίνα και πέρσι στο ΑΝ, φέτος στη Θεσσαλονίκη. Οπότε έχουμε κάνει μια παρέα μαζί και τους είπα ότι να φτιάξουμε μαζί ένα κομμάτι, ρε παιδί μου, ότι ψάχναμε άτομα να το πλαισιώσουν. Είχαμε και τον Γιάννη τον Δάσιο που είναι και αυτό στο αφιέρωμα στα Διάφανα, ο οποίος ήξερε το Στέλιο και του λέω αν μπορείς δώσ' του να το ακούσει, γιατί έχω μια τρέλα ότι θα τον ήθελα στο ρεφρέν. Okay. Του λέω εντάξει δεν νομίζω, αλλά ξέρεις δώστε το. Και μου λέει θα ψηθεί ο Στέλιος. Του λέω καλά, δώστε το να το ακούσει και βλέπουμε. Καλά, άστο τώρα. Και φίλε, ναι, με πήρε ένα απόγευμα ένα βράδυ τηλέφωνο ο Γιάννης και μου λέει Πέτρο, ο Στέλιος ψήθηκε. Λέει θα το πει το κομμάτι. Τέλειο. Ήταν τέλειο και ο Στέλιος είναι ένας τρομερός άνθρωπος. Ισχύει. Δέχτηκε με χαρά. Μας το ηχογράφησε, μας το έστειλε. Ήταν ακριβώς όπως το είχα στο μυαλό μου. Άρα βγήκε δηλαδή όπως το είχες. Ναι. Ωραία. Πριν πάμε να τα ακούσουμε, θέλω να μου πεις τώρα, γιατί με μπέρδεψες λίγο. Τελικά σήμερα, ποιοι είναι η Ροκαμόρα? Σήμερα η Ροκαμόρα είναι αυτή που ήταν
είμαστε ένας πυρήνας που υπάρχει από πάντα. Είμαι εγώ, ο Στράτος, ο Ισακίδης στο βιολί και στα φωνητικά, ο αδερφός του Αβραάμ Ισακίδης που είναι στα πλήκτρα και ο Κώστας ο Μπράμης που είναι ο ντράμερ. Εμείς είμαστε σταθεροί από την αρχή. Είμαστε το 2010, ναι. Okay. Αλλά το μπάσο και η κιθάρα έχουμε πάντα συνέχεια κάποιες αλλαγές. Υπάρχει μια κατάρα, τέλος πάντων. Πλέον είναι ο Βασίλης ο Κούνιας, που είναι από τους νεκρούς από Κούνια που δεν υπάρχουν πια, αλλά έχουμε πάρει το Βασίλη εμείς σε μεταγραφή. Okay. Και πλέον στο μπάσο έχει επιστρέψει ο Χρήστος ο Δημητράκης που ήταν παλιός μας μπασίστας. Και έφυγε ξανάρθε. Και έκατσε τώρα που υπήρχε άδεια θέση, ήταν ευκαιρία να ξανασμίξουμε. Ωραία, λοιπόν, πάμε να ακούσουμε το Anna Rainer. Πάμε, ναι. Λοιπόν, και γυρίσαμε. Ακούσαμε λοιπόν το Anna Rainer. Πέτρος από Ροκαμόρα, εδώ μαζί μας. Αλλά έχουμε και άλλες κυκλοφορίες. Τώρα βέβαια αυτό είναι το πιο πρόσφατο, έτσι. Αυτό είναι το πιο πρόσφατο τώρα. 29 Μαΐου. Πριν 2 εβδομάδες. Πριν ένα μήνα βασικά. Για πάμε να μου πεις λοιπόν τώρα, τι κάνουν οι Ροκαμόρα. Γιατί βλέπω και εδώ ότι έχουν βγει, έχουν κυκλοφορήσει τραγούδια. Είμαστε στο στούντιο, εντάξει, πάντα παίζουμε με τα παιδιά, γράφουμε, υπάρχουν ιδέες. Τώρα ο Στράτος μπορεί και να ερχόταν μαζί μου, αλλά γράφει βιολιά για ένα καινούργιο κομμάτι που ετοιμάζουμε, ένα βάλς. Οπότε έχει μείνει στο στούντιο, αυτός γράφει. Βάλς. Ένα βαλσάκι φτιάχνουμε, ναι. Γενικά πειραματίζετε τον ήχο έτσι, σαν Ροκαμόρα. Ναι, εντάξει. Προσπαθούμε λίγο να ξεφύγουμε και από τους έρωτες, οπότε στιχουργικά και μουσικά να κάνουμε κάποια καινούργια πράγματα. Okay. Με έχει πάρει λίγο και το ράψα αυτό, ας πούμε, οπότε... Έλα, μου δίνεις πάσα τώρα. Εσύ έφυγες λίγο από Ροκαμόρα, κάνεις και λίγο, ας το πούμε, σολό. Δεν έφυγα. Ξεχωριστά πράγματα. Ξεχωριστά, ναι. Εκεί λοιπόν πώς σου βγήκε τώρα αυτό? Ήξερα τον Δημήτρη, τον Solid που κάνει τις παραγωγές. Άκουγες το hip hop προφανώς. Καλά, hip hop ναι, ακούω χρόνια, από το Λύκειο ας πούμε. Εντάξει, το rock ήταν πάντα η μεγαλύτερη αγάπη, αλλά και το hip hop υπήρχε πάντα στο μυαλό μου και στις μουσικές επιρροές που άκουγα. Και ο Δημήτρης αυτός είχε ξεκινήσει να γράφει τις πρώτες του παραγωγές. Του έδωσα μια κιθάρα, εγώ επειδή ήθελε μια κιθάρα τέλος πάντων. Ναι. Του λέω πάρτι και μου λέει να γράψεις κανένα κομμάτι κι εσύ. Επειδή ήξερε ότι με Ροκαμόρα γράφουμε. Του λέω τι hip hop, τι να γράψω τραγούδι, δεν έχω να πω κάτι. Τέλος πάντων, άκουσα μια μουσική, μου άρεσε, φτιάξαμε ένα κομμάτι. Και το ένα κομμάτι φέρε το άλλο. Και πλέον δηλαδή του ζητάω συνέχεια. Του λέω στείλε να ακούσω, ξέρω εγώ. Και μου έρχονται στίχοι, γράφουμε. Αυτό. Το πρώτο hip hop λοιπόν κομμάτι που έφτιαξε ποιο ήταν? Το πρώτο λεγόταν Τα σκυλιά του πολέμου. Είναι μια έκφραση που τη λέμε στην παρέα, ας πούμε, είμαστε τα σκυλιά του πολέμου. Φτιάξαμε και μια ποδοσφαιρική ομάδα κάποια στιγμή. Τα σκυλιά του πολέμου επίσης. Ναι. Και πιο πολύ στην αρχή. Σε αυτό το κομμάτι επίσης έχω χωρίσει διάφορες εικόνες. Μου είχε μείνει, επειδή είχε τώρα τελευταία τον κύριο Μάγκο εδώ πέρα. Ναι. Μου έχουν μείνει μαύρες σημαίες που υπάρχουν μέσα στις Ταγιάτες. Αν πας πάνω από το Βόλο. Ναι. Μπαίνεις μέσα στο χωριό και υπάρχουν μαύρες σημαίες μέσα στα σπίτια και μου είχε μείνει σαν εικόνα. Οπότε το αφιερώνω έχω αφιερώσει στο γιο του αυτό το στίχο. Λέει, τέλειο. Μέσα στις Ταγιάτες στα σπίτια είμαστε μαύρες σημαίες. Κυματίζουμε για όσους πολέμησαν και όσους χάθηκαν για κάποιες ιδέες. Τέλεια. Ωραία. Και πάμε να γυρίσουμε Ροκαμόρα, να κλείσουμε το κεφάλι Ροκαμόρα και να πάμε μετά να ακούσουμε και κάτι από πιο προσωπικό σου. Έχουμε κάτι λαϊβάκι γενικά τώρα ή είστε μόνο σε ετοιμασίες? Με Ροκαμόρα τώρα είχαμε παίξει το Μάιο. Απλά επειδή τώρα έχουμε ξαναπροβάρουμε στην ουσία με τον Χρήστο που ξαναμπήκε στον μπάσο. Να τα φρεσκάρει. Είχαμε και γεννητούρια από τον κιθαρίστα. Οπότε είμαστε σε μια περίοδο αδράνειας. Είναι ένας λόγος αυτός. Όταν είσαι πολλά άτομα σε ένα group, λίγο οι προσωπικές ζωές των καθενών, δηλαδή είναι λίγο. Προφανώς, ναι, και μένει λίγο στασιμότητα. Στασιμότητα όχι τόσο, γιατί τώρα π.χ. που γέννησε η γυναίκα του Βασίλη και είναι αυτό το μήνα που δεν μπορεί να έρχεται στις πρόβες κτλ. Εντάξει, τώρα έχουμε μπει στο στούντιο και γράφουμε οι υπόλοιποι. Γράφουμε ένα καινούργιο κομμάτι, ας πούμε, οπότε να μην μένουμε στάσιμοι στην ουσία. Όσο μπορούμε. Αλλά ναι, π.χ. για live τώρα δεν θα μπορούσαμε να πάμε αύριο, ξέρω εγώ. Εντάξει, υπάρχει από τη μεριά μου το rap, οπότε αν κάτσει. Να, τώρα ας πούμε κάτσε την Παρασκευή παίζουμε στο Θέατρο Εμπρός. Για πάμε να μου το πεις. Παίζουν οι Δραπέτες. Είναι ο Δραπέτης ο ράπερ και τον πλησιώνουν οι Δραπέτες στην ουσία η μπάντα του. Είναι ο Δραπέτης και οι Δραπέτες. Ναι. Οπότε μου είπε ο Παναγιώτης να παίξουμε μαζί και ο Όθων και ο Πάνος ο Κοδογιάννης είναι φίλοι.
να παίξουμε με ροκαμόρα στην ουσία, γιατί είχαμε παίξει μαζί το Μάιο. Και τους λέω δεν γίνεται, αλλά αν θέλετε μπορώ να έρθω με τα ράπ, ας πούμε. Και θα έρθω μόνος μου. Και τα παιδιά λένε ναι, έλα. Ξέρω εγώ, γιατί έχουμε κάνει μια. Σε hip hop εσύ θα ήθελες να κάνεις συνεργασία με κάποιον? Εννοείται, ναι. Με άτομα που τα ακούω και με έχουν επηρεάσει, αλλά και με καινούργιους. Εννοείται θα ήθελα πολύ. Οκ, οπότε. Έχω ανοιχτές κεραίες, ναι. Μπορούμε να δούμε να σκάει και κάτι. Ναι. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, εδώ βλέπω πεδίο της μάχης. Ναι, πάμε το πεδίο της μάχης. Είναι η προηγούμενη κυκλοφορία. Είναι ένα κομμάτι που μιλάει για το πώς δημιουργήθηκε η μπάντα, ας πούμε. Τέλεια, πάμε. Λοιπόν, πήγε να μπει ένα άλλο, δεν το αφήσαμε. Πήγε να μπει ο Τζίτζικας, μόνος του. Ωραία, λοιπόν, ακούσαμε το πεδίο της μάχης. Και θέλω τώρα, μιας και λέγαμε μάλλον, γιατί ξέρετε, μου αρέσουν κάποιες ερωτήσεις συγκεκριμένες, αλλά νομίζω επειδή έχω εδώ και καιρό τώρα θα έχουν αλλάξει οι απαντήσεις σου. Μπορεί. Για τα live, λοιπόν, για πες μου τώρα κάνα σκηνικό από live. Κάτι που έχει συμβεί. Παίζαμε τώρα τελευταία στο. Είδες, γι' αυτό σου λέει, έχω 2 χρόνια σε ερώτηση, τουλάχιστον. Παίζαμε τώρα τελευταία στο Αλτάι στα Εξάρχεια. Για πες. Και. Δεν είχαμε προλάβει να βγάλουμε merch και βγάλαμε από το ότι είχαμε τελευταία στιγμή φτιάξαμε κάτι ανοιχτήρια από αυτά από το τέμου που γράφανε ροκαμόρα πάνω και τα είχαμε αφήσει να φύγουν free, όποιος ήθελε έπαιρνε. Ναι. Και εγώ δεν έχω πάρει χαμπάρι, έχουν φύγει όλα, εντάξει, όχι είχαμε βγάλει τρελά, αλλά φύγαν όλα. Κάποια στιγμή προς το τέλος του live έρχεται ένα παιδί από μέσα που δουλεύανε και μου λέει, εσύ, θέλουμε να μας δώσετε ανοιχτήρια. Και του λέω, ρε, πρέπει να φύγαν όλα, δηλαδή, δεν ξέρω. Και λέω, θα ξαναβγάλουμε και θα φέρω. Και ξαναπαραγγέλνουμε τέλος πάντων και τους τα πάω. Και βασικά μπαίνουμε στο Αλτάι, είχαν live και ετοιμαζόντουσαν και κάνανε ετοιμασία. Άλλο live μετά από ένα μήνα. Αλλά εσύ πήγες στα ανοιχτήρια. Πήγα, ναι, εντάξει, ήθελα να βγάλω την υποχρέωση. Ήταν και καλά παιδιά εδώ μεταξύ όλοι τους και με κοιτάνε, δεν με θυμόντουσαν και λέω, παιδιά, ήταν κάτι ανοιχτήρια που μας είχατε ζητήσει και σας είχα πει θα σας φέρω. Και λέει, καλά τώρα σοβαρά, λέει, μας θυμήθηκες, λέει, παίξατε και γαμάτα, λέει, φίλε, και περίμενε μου, λέει, και φέρνει μπύρα και μου λέει, θα δοκιμάσουμε το ανοιχτήρι και κέρασαν μπύρα τα παιδιά. Οκ. Είναι καλά, είναι και ωραίος χώρος, ωραίο σημείο στα Εξάρχεια και είναι και ένας χώρος που επιτέλους μπορείς να παίξεις χωρίς να έχεις άγχος. Πώς τον είπες, κάνει live αυτός ο χώρος? Ναι, είναι μια παλιά καφετέρια ανοίξει στα Εξάρχεια. Κοντά στην πλατεία είναι. Οκ. Που αυτή τη στιγμή μου ξεφεύγει το όνομά της. Ένας μεγάλος χώρος. Έτσι. Ωραία. Απέναντι από το Vox είναι. Τέλεια. Λοιπόν, για πες τώρα, πού θες να πάμε σε τραγούδι? Πάμε στο Παρανάλωμα, που είναι πριν το πεδίο της μάχης. Θες να μας πεις κάτι αυτό το κομμάτι? Αυτό το κομμάτι, όχι κάτι ιδιαίτερο μου φαίνεται. Ας πει το κομμάτι. Ναι. Ας πει το κομμάτι. Για πάμε να το ακούσουμε λοιπόν. Παρανάλωμα. Αυτό ο Τζίζικας θέλει να ξαναμπεί εντωμεταξύ, τον είδες, έτσι. Είναι το αγαπημένο του Νίκου του Γιακουμάκη αυτό. Οκ. Τη Χαλκίδα ο φίλος. Ωραία. Και μάλλον γι' αυτό κάνει παρεμβολές. Είναι ικανός να ακούει και τώρα αυτή τη στιγμή. Τον έχω τον Νίκο. Την αγάπη μας τον Νίκο, εννοείται. Ναι. Θα βγάλουμε κανένα τηλέφωνο, τι θα γίνει? Πρέπει να βγάλουμε. Λες να το κάνουμε λίγο εδώ πέρα, Τζερόνιμο Γκρουβί. Εγώ το είχα ξεχάσει αυτό. Ναι, να βγάλουμε, να προσπαθήσουμε. Ποιον λες? Πάρουμε τον Άλεξα, του Κρόσιβο. Ωραία. Να πάρω και εγώ, λες, μετά κάποιον να δοκιμάσω να πάρω τον Πέτρο. Μπορούμε, αν και ο Πέτρος πιστεύω. Σήμερα Δευτέρα. Μπορεί, εντάξει. Θα μπορούσε να βγει. Ναι. Ωραία. Πάμε τον Άλεξ πρώτα. Ωραία. Κατευθείαν αέρα, ρε. Ούτε εισαγωγή, ούτε τίποτα. Πάμε. Θα το δώσω εγώ. Πάμε, δώσ' το. Πω, νιώθω τα πρωινάρικα που κερδίζουν κάτι. Καλησπέρα! Καλησπέρα. Τι κάνεις? Καλά, μια χαρά. Την άκουγα την εκπομπή, την ακούτε. Άρα την ακούτε. Και λέω τώρα τι να κάνεις. Όχι, το άκουγα, να ξέρεις, το τελευταίο δεκάλεπτο το έχω ακούσει. Εντάξει, γιατί λέω τώρα θα νιώθω όπως τα πρωινά που κερδίζουν κανένα δώρο που στέλνουν μηνύματα και λες τώρα κάτσε να δούμε καλησπέρα, θα σε ακούσει και ποιος είναι και τέτοια. Στον Άλεξ τον παίρνω και συνέχεια για πλάκες και μπορεί να μην το πίστευα, ας πούμε, αν δεν άκουγε να... Τώρα το έχω βάλει. Τώρα το έχεις βάλει. Άλεξ, για πες μου για τον Πέτρο, πες μου σαν να μην είναι εδώ, σαν να μην σε ακούει. Τι να πω. Ο πρώτος ροκάς που έγινε ραπάς, δηλαδή δεν το ξέρω.
Το λέει συνέχεια. Εγώ Ρόκερ το γνώρισα και έγινε ράπερ, δεν ξέρω, τι να σου πω. Κάπου το έχασε, τι έγινε ρε εσύ? Τι δεν ξέρω, εντάξει. Η Ροκαμόρα πάντως μου αρέσει πολύ. Μπαντάρα, μου αρέσει πάρα πολύ. Σαρά στους υπόλοιπους. Ο Ροκαμόρας και το. Εντάξει, ο Ροκαμόρα. Είναι περίπτωση, ρε φίλε, είναι περίπτωση. Τι να λέμε τώρα. Τα έχουμε κάνει όλα, εντάξει. Τώρα με τον Άλεξ, ας πούμε, παίζαμε σε ένα ειδικό γυμνάσιο το Σάββατο και κάναμε πραγματικά ένα πάρα πολύ όμορφο σκηνικό. Τραγουδήσαμε τις μικρές νοθείες του Θάνου Κρούτσικου και του Οδυσσέα Ιωάννου. Και, δηλαδή ήταν από τις πιο όμορφες στιγμές που έχουμε περάσει με τον Άλεξ, παρόλο ότι έχουμε περάσει και άλλα πράγματα. Ήταν ένα πολύ δυνατό σκηνικό. Έχουμε κάνει μια καλή παρέα, τέλος πάντων. Στην Καλαμάτα πέρασαμε ωραία. Και στην Καλαμάτα, ναι. Και Θεσσαλονίκη. Εσύ... εντάξει, διάφορα. Έχει ταξιδέψει αυτή η ομάδα, ναι. Άλεξ, για πες τώρα, το πρώτο πράγμα, το πρώτο σκηνικό που σου έρχεται στο μυαλό με τον Πέτρο, ποιο είναι? Δεν ξέρω. Με πιάσα προετοίμαστα, παιδιά, δεν ξέρω. Έλα, το πρώτο που σου έρχεται στο μυαλό. Θεσσαλονίκη, στο live με τα κρίνα που κάναμε τώρα στο 8ball, δηλαδή ήμασταν όλοι λίγο αγχωμένοι, ρε παιδί μου, εντάξει, είχε κόσμο, ξέρω και τέτοια. Και σκάει Πέτρος τώρα μόνος του, ας πούμε, αγελά, λέει, έλα παιδιά, πάμε να περάσουμε τέλεια και αυτά, μην ασχολείστε με τίποτα. Ξέρεις, είναι η ψυχή της παρέας, ρε φίλε, αυτό. Εντάξει, είναι φοβερός. Λοιπόν, για πες μου και εσύ για το Anna Rainer το κομμάτι τώρα. Εντάξει, μεγάλη τιμή. Και τα παιδιά η Ροκαμόρα που μου είπαν και εμένα να παίξω αυτό το τραγούδι, και για τον Στέλιο του Σαλβαδόρ. Εντάξει, ιστορικό. Είναι μεγάλη μου τιμή, αλήθεια. Το πήρες πολύ ωραίο τραγούδι. Το πήρες παράσημο τώρα, έχεις τραγούδι με τα μωρά στη φωτιά, Και με το Ροκαμόρα. Και με το Μέτρο. Ξέρω, είναι πολλά. Και με το Ξανθίδη, εντάξει. Σωστά. Ωραία, λοιπόν, Κουροσίβο, για πες μας και για τους Κουροσίβο. Κουροσίβο. Λοιπόν, εμείς ετοιμάζουμε κάτι 15 Οκτωβρίου, αλλά δεν μπορώ να αποκαλύψω ακόμα τίποτα. Τέλεια, ευτυχώς που... Θα έχουμε κάποιες συμμετοχές. Τι? Θα έχουμε κάποιες συμμετοχές, μήπως στραταχτές? Θα έχουμε αρκετές, δεν μπορώ να αποκαλύψω τίποτα. Ωραία. Εντάξει, δεν μπορώ να αποκαλύψω. Εγώ, αφού το κλείσεις. Ο Φέρ κάτι. Για ποιο? Όχι, λέω εκτός αέρα κάτι. Όχι, στο Περιστέρι θα παίξουμε. Είναι σκληρός. Τα λέει, για πες. Τώρα προς Ιούλιο Περιστέρι. Θα κάνουμε ένα live στο Δήμο Περιστερίου. Και σου λέω από Οκτώβρη, εντάξει, δεν μπορώ να το πω ακόμα. Θα το αποκαλύψω πιο μετά, προς Αύγουστο. Θα έχει και Ροκαμόρα μέσα, γιατί με έχει φάει ο άλλος τώρα να σε ρωτήσω. Όχι, δεν θα έχει Ροκαμόρα. Στο επόμενο Ροκαμόρα, στο Δεκεμβρίου Ροκαμόρα. Στο Δεκεμβρίου θα έχει Ροκαμόρα. Πιο μεγάλα ονόματα, γιατί έχουμε μιλήσει με τον Άλεξ, οπότε... Είναι εκπλήξεις, θα τα πει ο Άλεξ όταν θα έρθει ο καιρός. Όχι, άστα, δεν λέμε τίποτα ακόμα. Τέλεια. Λοιπόν, Άλεξ, σε ευχαριστούμε. Είσαι ευπρόσδεκτος να έρθεις όποτε θέλεις και εδώ κι εσύ. Εννοείται, ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Και η Κουροσίβο, και να τα πούμε και παρέα. Και σας ακούω, να ξέρεις. Τέλεια. Άντε, Πέτρο, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, να είστε καλά. Bye, για χαρά. Λοιπόν, αυτό δεν πολύ έπιασε γιατί άκουγε. Ναι. Θα δοκιμάσουμε σε λιγάκι, Πέτρο. Λοιπόν, για πάμε. Θες να πάμε λίγο στα δικά σου και την παίρνουμε στο τελευταίο τεταρτάκι? Ναι, πάμε. Ποιο θέλεις? Βάλε το στο άρμα. Το άρμα δεν μένει. Περίμενε. Για πες μου λίγο γι' αυτό. Είναι το τελευταίο, ας πούμε, κομμάτι που βγάλαμε. Δεν μένει στο άρμα. Δεν μένει στο άρμα, ναι. Τέλεια. Έδωσε και το όνομα στο δίσκο. Θα μου πεις μετά για το δίσκο, λοιπόν. Ναι. Πάμε να τα ακούσουμε και θα μου πεις μετά για το δίσκο. Λοιπόν, είπαμε να το κάνουμε Τζερόνιμο Γκρούβι σήμερα και Πέτρο, έχουμε τον Πέτρο. Λοιπόν, Πέτρος Κασιμάτσας προφίλ, καλησπέρα. Καλησπέρα, ρε παιδιά, καλησπέρα. Στο συνονόματο και καλησπέρα, Άγγελε. Καλά, και πού είσαι? Σε διακόψαμε από την εργασία, έτσι, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει, βγήκα εδώ λίγο έξω. Ελπίζω να μην έχει φασαρία. Για πες μου και εσύ κάτι για τον Πέτρο, σαν να μην είναι εδώ. Κοίταξε, ο Πετράν είναι πολύ δραστήριος καλλιτεχνικά. Νομίζω γράφει πάρα πολύ ωραία. Και, δηλαδή και οι μουσικές ιδέες που έχει
αλλά και το γράψιμο του, το στιχουργικό είναι... Ξέρεις, δεν είναι αυτή η πεπατημένη, ρε παιδί μου, όπου βάζω ένα στόχο ή λέω τι ακούγεται τώρα, τι είναι της μόδας, ας πούμε, τι επικαιρότητα τρέχει. Είναι πιο ποιητής, δηλαδή θα κοιτάξει, θα τον μπεδέψει ο στίχος, θα κάτσει λίγο, ρε παιδί μου, να παιδευτεί με τα νοήματα, να παιδευτεί με τις λέξεις, να κάνει παιχνίδια. Και εγώ, εντάξει, επειδή και εμείς κάπως έτσι σκεφτόμαστε, ρε παιδί μου, στην πάντα με τους προφίλ, βρήκαμε ένα κοινό σημείο επαφής και με τα παιδιά και με τους Ροκαμόρα, με την πάντα, σαν ήχος και σαν ήχος και σαν ρε παιδί μου, νοοτροπία, πώς γράφουν τα τραγούδια τους, πώς κινούνται γενικά. Είχαμε και εκεί πολλά κοινά σημεία επαφής, οπότε είδες μου να σου πω λίγα πράγματα, σου είπα πολλά εγώ. Να σου πω, η στροφή του στο hip hop πώς σου φάνηκε? Όχι, το είχε πάντα ο Πετράν αυτό, εσύ. Δηλαδή και μέσα στα κομμάτια του Ροκαμόρα έχει, δηλαδή ραπάρει, ας πούμε, πολύ ο Πετράν. Σωστό. Και ο Πετράν άκουγε λέξη, ανέβαζε λέξη, δεν τον ήξερε κανένας ο λέξη όταν ανέβαζε. Αυτό το είπα και εγώ, ρε. Αυτό το είπα και εγώ. Πριν το μεγάλο χαμό, πριν το μεγάλο μπαμ. Όχι χαμό. Παίζει να ούτε ο ίδιος ο λέξ να μην τον ήξερε. Εντάξει, εγώ τον ήξερα, αλλά δεν είχαν το μεγάλο χαμό. Ναι. Για πες και εσύ για το Anna Rainer το κομμάτι. Εντάξει, μας κάνανε τα παιδιά με καλέσανε να συμμετέχω, εντάξει, και στα φωνητικά και με την τρομπέτα, με μεγάλη χαρά. Πάντα αυτές οι συνεργασίες και αυτά τα collabs πιστεύω είναι ο μόνος τρόπος και ο μόνος δρόμος να φτιαχτούν συνθήκες όπου να υπάρχει μια σκηνή. Εντάξει, θέλει πολύ χρόνο, αυτό, θέλει τριβή, δεν είναι... Αλλά είναι πώς το λένε, είναι τα δομικά υλικά που θα καταλήξουν στο να φτιάξει κάτι. Και πάντοτε, ας πούμε, όποτε γίνεται, και εμείς, ας πούμε, έχουμε κάνει με τον Πετράν κάποια στιγμή μια συνάντηση, μας έδωσε κάποιους στίχους του, τους έχουμε τους στίχους αυτούς, δηλαδή σίγουρα θα φτιαχτεί ένα τραγούδι από τα κείμενα αυτά που μας έδωσε. Έχω παίξει και σε κάποιες άλλες φορές και σε live με τα παιδιά, με τους Ροκαμόρα και σε κομμάτια τους, οπότε και με άλλες μπάντες, δηλαδή κοιτάμε πάντοτε όποτε υπάρχει τέτοια ευκαιρία και τέτοια δυνατότητα να τη γραπώνουμε. Σωστά. Προφίλ έχουμε κάτι? Έχουμε βέβαια. Κοίταξε, κυκλοφορήσαμε το δίσκο μας, τα τραγούδια στο ΕΣ το Μάρτιο. Τρέχει το δισκάκι, κοιτάξτε, έχουμε παραγγελίες, είναι και σε 2-3 σημεία, ας πούμε, που έχουμε κάποια κίνηση, ας το πούμε, το παίρνει κόσμος. Ψηφιακά έχει κυκλοφορήσει ο δίσκος, και έχουμε βάλει στα σκαριά τον επόμενο δίσκο, ο οποίος θα ηχογραφηθεί live. Τέλειο. Θα γίνει σε ένα μέρος όπου θα κοιτάξουμε να μείνουμε εκεί πέρα μια εβδομάδα, να γίνει μέσα σε αυτή τη εβδομάδα όλη η δουλειά του δίσκου. Είναι λίγο πιο concept αυτός ο δίσκος και θα είναι και σύντομα, δηλαδή θεωρητικά σκοπεύουμε να κάνουμε έτσι προς το τέλος Οκτώβρη μια παρουσίαση του δίσκου, τα τραγούδια στο ΕΣ. Πέτρο, να σε διακόψω λίγο, απλά επειδή λες σύντομα, θυμάμαι την τελευταία συνέντευξη με το Ρίλο ότι έλεγες ότι υπάρχει ο χρόνος προφίλ, που το σύντομα δεν ξέρω πόσο... Υπάρχει ο χρόνος προφίλ, σύντομα για χρόνο προφίλ. Εντάξει, εγώ με εσάς τους μουσικούς, όταν μου λέτε παιδιά πλέον σύντομα, το έχω πάρει χαμπάρι και... Είναι 2 χρόνια, σημαίνει 2 χρόνια. Το δίμηνο είναι εξάμηνο τουλάχιστον. Ποιο δίμηνο ρε, δίμηνο ούτε ο Miles Davis δεν έβγαζε δίσκο σε δίμηνο. Τέλεια. Λοιπόν, Πέτρο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ ρε παιδιά, ευχαριστώ που με πήρατε και πολλά φιλιά. Έγινε. Λοιπόν, εντάξει, ωραία, αυτά είναι τα ωραία. Τρομερός ο Πέτρος. Ισχύει. Είναι συνθετικός κρίκος, είναι πολύ, πολύ καλό παιδί. Και από τους λίγους νομίζω παίζει τρομπέτα, έτσι τόσο. Ναι, εγώ δεν ήξερα ότι παίζει τρομπέτα. Εγώ είχα δει τότε πριν χρόνια στο BAMS προφίλ με Αμάντες Αμέντες. Και τότε ο Πέτρος έπαιξαν μια διασκευή του Θανάση Παπακοσταντίνου που έπαιξε τρομπέτα. Ένα κομμάτι παίζανε τότε και παίζει τρομπέτα. Τότε νομίζω είχε ξεκινήσει κιόλας να μαθαίνει. Ήταν στα πρώτα του χρόνια. Και του στέλνω και του λέω: ρε, εσύ, του λέω: έχουμε νομίζω ένα κομμάτι. Είχαμε τότε ήδη. Του λέω: θέλεις να ζήσεις να παίξεις καμιά τρομπέτα, ξέρω εγώ.
Και είπα αμέσως ναι. Μου είχε πει και ο Πέτρος και πριν καιρό αυτό που είπε για τους στίχους, να τους δώσω και εγώ κάποιους στίχους, μπας και δουλέψουνε. Ήθελα να σε ρωτήσω, άρα έχουν στίχους σου δηλαδή τώρα. Ναι, αυτό έχει γίνει πολλά χρόνια πριν. Είναι ένα κομμάτι που το ζυμώνουν από ό,τι μου λέει καιρό τώρα. Ένα πολύ ωραίο κομμάτι μουσικά εννοώ. Ας τους στίχους. Τώρα τους στίχους δεν θυμάμαι καν τι εγώ. Θυμάμαι ότι το κομμάτι λέγεται το τσίρκο, ο ακροβάτης, κάπως έτσι. Αλλά ήταν πολύ ωραία μουσική. Τώρα φαντάζομαι έχεις άπειρους στίχους, έτσι. Αυτή τη στιγμή δεν έχω πάρα πολλούς. Α, τα έχεις βγάλει όλα. Όχι, υπάρχουν κομμάτια πολλά με ροκαμόρα που τα έχουμε στα σκαλιά. Ναι. Στα ράπ, ας πούμε, δεν έχω κάτι τόσο. Δεν έχω πολύ μεγάλο όγκο. Αλλά μου αρέσει να μου στείλει παραγωγή ο Μίτσος ο Σόλτη και να τις ακούω τώρα, ας πούμε, που ερχόμουν εδώ, που έχω ταξίδι από τον Πειραιά μέχρι για Παρασκευή. Ισχύει. Είναι μια ώρα διαδρομή, οπότε βάζω τα ακουστικά, ακούω το beat και αν μου έρθει κάποιος στίχος. Για πάμε να μου κάνεις ένα γρήγορο σαν Πέτρος Ροκαμόρα. Βλέπω εδώ πέρα δεμένη στο άρμα το τελευταίο χειρό και κάτι συγκλάκια. Σωστά. Όχι, είναι δύο άλμπουμ. Το τελευταίο χειρό και το δεμένη στο άρμα. Τα συγκλάκια μπήκαν μετά στο δίσκο. Okay. Και είναι το 1 το 25 και το 26, απανωτά. Ναι. Τα βγάζαμε ένα κομμάτι και τα κάναμε μετά σαν playlist στην ουσία είναι. Τέλεια. Και σαν Πέτρος Ροκαμόρα, έχουμε κάτι άλλο. Να θυμίσουμε πάλι το live την Παρασκευή. Σωστά. Είναι το live στο θέατρο Εμπρός. Ωραία. Μαζί με τους ραπέτες. Ανοίγω το live εγώ. Τέλεια. Και έχουμε κάτι άλλο σαν Πέτρος Ροκαμόρα. Τώρα μου έχει στείλει να μπει το Σόλτι που γράφω. Αλλά αυτή τη φορά σκέφτομαι μήπως το βγάλω, γιατί με μπριζώνει και ο Μίτσος και ο λόγου χάρη είναι το παιδί που γράφουμε, που είναι και αυτός σπουδαίος ράπερ και γράφουμε σε αυτόν τα κομμάτια στο στούντιο. Με μπριζώνω να το βγάλω αυτή τη φορά ολοκληρωμένο, κατευθείαν ένα δίσκο, 8 κομμάτια. Οπότε να μην πετάς single δηλαδή. Να μην πετάω single, ναι. Τώρα δεν ξέρω αν θα κρατηθώ ή αν... Αλλά ναι, τώρα υπάρχει στην ουσία μου έχει στείλει ένα beat. Άρα έχει ξεκινήσει πάλι τη διαδικασία για καινούριο, έτσι. Ναι, απλά χωρίς βιασύνες, χωρίς να καίγομαι. Αν είναι αυτό που λέω σε ένα κομμάτι ότι ξέρεις πως χώνω μονάχα όταν έχω να πω, ποτέ με το ζόρι. Αυτό. Όταν είναι κάτι να πω, θα το πω. Τέλεια. Ωραία, λοιπόν, με ποιο θες να κλείσουμε? Με το πορτρέτο. Με το πορτρέτο. Ωραία. Το κλείσουμε, το αφήνω σε σένα. Για πες, ό,τι θέλεις εσύ. Θα τα πούμε εκεί έξω. Αυτό. Πέτρο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Είχα και καιρό να σε δω. Και εγώ, Άγγελε, γιατί αυτό που λέγαμε και πριν με τον Πέτρο, κάνεις μια πολύ σημαντική δουλειά. Δηλαδή, δεν το λέω τώρα επειδή είσαι μπροστά. Το είπαμε και εκτός αέρα με τον Πέτρο ότι μαζί με ένα άλλο άτομο που σου είπαμε. Αν είσαι από τα άτομα που βοηθάνε full τη σκηνή. Τέλεια. Όλα αυτά τα χρόνια. Ας ελπίσουμε να έρθουν κι άλλοι κάποια στιγμή. Ναι. Το πορτρέτο λοιπόν κλείνουμε με Πέτρο Ροκαμόρα. Λοιπόν, καλό βράδυ. Πάμε.